Καλημέρα παιδιά, Κυριακή σήμερα, να κάνουμε ένα βιντεάκι να σας δείξω εδώ λίγο ακαταστασία έχει. Θέλω να σας δείξω το Dragon Walker, ένα όχημα του He-Man από τους Masters of the Universe του 1980. Έχουμε κάποιο πρόβλημα εδώ με τις επαφές, έχουν λίγο, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ, έχουν λίγο σκουριάσει. Και τώρα έβαλα καθαριστικό μέσα για επαφές. Και εδώ, αλλά και στο καπάκι, που είναι το καπάκι. Το καπάκι είναι εδώ, όπως μπορούσα τέλος πάντων. Ίσως να θέλει κι άλλο. Καθάρισα αυτές εδώ, βλέπετε τα μπιλάκια εδώ, αυτά εδώ λίγο. Να φύγει το πράσινο. Είναι καθαρές τώρα. Και θα καθαρίσω και την πλακέτα. Με το contact cleaner εδώ πέρα. Αυτό το καθαριστικό επαφών υγρό, σε υγρή μορφή. Χρησιμοποιώντας μετά και αυτό εδώ, αυτό εδώ το γυαλοχαρτάκι με την πένσα μαζί, έτσι το πιάνουμε από εδώ. Θα σας δείξω με το ένα χέρι, γιατί με το άλλο τραβάω. Δεν έχω το stand αυτή τη στιγμή μαζί μου. Έτσι πιάνουμε εδώ αυτό και τρίβουμε μέσα τις επαφές, γιατί το χέρι μας δεν μπορεί να πιάσει μέχρι μέσα. Οπότε τρίβουμε αυτό το γυαλοχαρτάκι τις επαφές. Καθαρίζουμε με τον ίδιο τρόπο λοιπόν και τις μέσα. Ωραία. Τώρα θα προσπαθήσουμε να το κλείσουμε, να δούμε αν κάναμε δουλειά. Εδώ λοιπόν είναι το Dragon Walker, το πάνω μέρος, αυτό που έχει και το μηχανισμό. Το έχουμε σφραγίσει τώρα με το καπάκι, βλέπουμε. Εδώ είναι το κάτω μέρος. Θα δείτε ότι εδώ έχει ένα γραναζάκι, αυτό κάνει τις βόλτες, μαγκώνει εδώ σε αυτό εδώ το μηχανισμό και γυρίζει όπως θα δούμε παρακάτω, μακάρι να δουλέψει μόνο. Πάμε να κάνουμε ένα power on. Δουλεύει, να το. Δουλεύει ο μηχανισμός μας. Έπιασε αυτό το λίγο που καθαρίσαμε, έπιασε. Οπότε τώρα πάμε να κάνουμε μια δοκιμή, να δούμε πώς κινείται ο Dragon Walker. Εδώ έχουμε λοιπόν τον Dragon Walker, πάνω έχω βάλει τον He-Man, τον αυθεντικό. Το ωραίο με τα οχήματα των Masters of the Universe είναι ότι περνάνε κοινωνικό μήνυμα. Ποιο είναι το κοινωνικό μήνυμα? Εδώ. Αν δείτε εδώ πέρα, βλέπετε αυτό το μαύρο, είναι ζώνη ασφαλείας. Το πιάσατε το υπονοούμενο. Όλα τα οχήματα έχουν ζώνη ασφαλείας. Όπως τα αυτοκίνητά μας. Έτσι πρέπει να ξεκινήσει εδώ η βόλτα με το He-Man. Βάζουμε τη ζώνη ασφαλείας και ξεκινάμε. Για να δούμε. Σταμάτησε. Αυτό παιδιά είναι το όχημά μας. Πανέμορφο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε παιδιά.